Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον Δήμαρχο Κεφαλνίας, τον κύριο Αλέξανδρο Παρίσι, να το ρωτήσουμε σχετικά με ένα συμβάν που έγινε απόψε στη Σάμι και φυσικά είναι αυτή τη στιγμή παρόν μαζί με τον Αντιδήμαρχο της Σάμις, τον κύριο Κουνάλη, και τους φορείς για να δουν τι ακριβώς συμβαίνει. Κύριε Δήμαρχε, τι ακριβώς έγινε? Καλησπέρα κύριε Βούτο, με ειδοποίησανε, βάλανε φωτιά στο γυμνάσιο, σπάσαν το τζάμι, μπήκανε μέσα, βάλανε φωτιά και στο γυμνασιάρχη το αυτό το οποίο έσβησε φωτιά μόνη της, αλλά κάει και το από εδώ δωμάτιο το οποίο είναι μέσα, δηλαδή η φωτιά περιορίστηκε σε 2 γραφεία. Μάλιστα. Θα αυτή η σήμανση αύριο το πρωί από την ενημέρωση η αστυνομία, είναι εδώ όλος ο κόσμος και θα κοιτάξουμε να δούμε από πού προήλθε αυτή η φωτιά. Ο γυμνασιάρχης σας ενημέρωσε, υπήρχε κάποιος σκοπός, είχαν γίνει κάποιες αποβολές, υπήρχαν κάποιες καταλήψεις? Όλα αυτά ερώτησα, αλλά θα τα διερευνήσει η αστυνομία από αυτή τη στιγμή και μετά. Έχει γίνει μεγάλη καταστροφή κύριε Δήμαρχε? 2 γραφεία καήκανε, αλλά έσβησε η φωτιά. Αν δεν είχε σβήσει το γραφείο του γυμνασιάρχη θα είχε επεκταθεί. Μάλιστα. Εν πάση περιπτώσει, υλικές ζημίες υπάρχουν. Έχει ενημερωθεί και ο αστυνομικός διευθυντής και έχει στείλει η αστυνομία? Όλος ο κόσμος είναι εδώ.